Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη επεισόδιο του The Cousin Cast Podcast. Καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο του Cousin Cast Podcast. Τι κάνετε, πώς είστε? Πώς είσαι αγαπητή φίλτατη εξαδέρφη? Λίγο κουρασμένη θα έλεγα, γιατί μόλις έχω γυρίσει από την εκδρομούλα μου. Αυτό το πράγμα που κάθε φορά που γυρνάω εγώ από το ταξίδι είμαι πιο κουρασμένη από ό,τι όταν έφυγα, δεν πρόκειται να μου μπορέσω να το εξηγήσω ποτέ. Το καλό είναι όμως ότι αύριο ξεκινάμε τη δουλειά και στο τέλος του μήνα πάλι έχω διακοπές και μένως έχω ένα πράγμα να ανυπομονώ. Χαίρομαι πάρα πολύ, Ηλιάνα, για σένα που πέρασε σούπερ. Και εγώ πέρασα, παιδιά, πάρα πολύ ωραία και οικογενειακά την Πρωτομαγιά. Να πούμε και καλό μήνα με υγεία. Καλό μήνα, εντάξει, τώρα που το ακούτε έχει μπει ήδη για τα καλά ο μήνας σε εσάς, αλλά εμείς λέμε καλό μήνα από τώρα. Έχουμε μπει και officially στο μήνα της Eurovision, παιδιά. Επομένως, αυτές τα επόμενα επεισόδια θα μας φάτε στη μάπα, γιατί θα μιλάμε μόνο για Eurovision. Μόνο. Βασικά δεν ξέρω, εγώ δεν έχω πολλά πράγματα μέχρι στιγμής μάθει για το Eurovision. Σε τέτοια πράγματα βασίζομαι πάντα στις δικές σου πηγές. Αχ, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, ρε Ηλιάνα. Μα πόσο χαίρομαι, παιδιά, που νιώθω νούμερο 1 δημοσιογραφάρα. Διότι έχω και το Vivotainment κάτω Παύλα Official, που μπορείτε να βλέπετε όλο το υλικό και από Eurovision αλλά και γενικότερα το ειδησιογραφικό μου. Παιδιά, μπείτε, κάντε follow, like, ό,τι μπορείτε κάντε. Και σχόλια. Πραγματικά είναι ό,τι πρέπει. Είναι όλες οι ειδήσεις, όλα τα νέτσι, ωραία συγκεντρωμένα σε ένα σημείο, χωρίς να ψάχνετε από εδώ, από εκεί, να μπαίνετε σε συνδέσμους, να σας βγάζει σε άλλες σελίδες, να κάνετε αποδοχή των cookies και οτιδήποτε άλλο. Έλα, γι' αυτό είσαστε, γι' αυτό σε προτιμούμε. Γι' αυτό και φέρτο, σου είπα φέρτο. Παιδιά, έχω πάθει τρέλα με την επίδοση του Ακύλα φέτος στο Eurovision. Μα το Θεό. Φαίνεται ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει προσωπικότητα. Έχει ταλέντο. Έχει αυτό το κάτι της, ρε παιδί μου, μέσα του. Δεν είναι από τις συμμετοχές που περνάνε απαρατήρητες. Και αυτό είναι, θεωρώ, το καλύτερο και είναι ένα συν για μας φέτος. Να πούμε ότι είμαστε στα στοιχήματα αυτή τη στιγμή δεύτερη, τώρα που το ακούτε το podcast. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα δεν ξέρω πώς έχουν πάει τα πράγματα. Γράψτε μας κάτω στο σχόλιο, γιατί θέλω να μάθω. Αλλά είμαστε στη φάση. Άκουσα σε ένα TikTok ότι επικοινωνούσαν και μαζί μας στην Ελλάδα, για να μας ρωτήσουν αν μπορούμε να διοργανώσουμε τη Eurovision του χρόνου. Και εγώ θα πω ναι! Ναι! Θα πουλήσω όλο μου το βιός για να έρθει η Eurovision στην Ελλάδα. Συγγνώμη λίγο. Θα ασχοληθούμε, βέβαια, να σας πω κάτι, παιδιά, όπως είπε η Ηλιάνα και πριν, θα ασχοληθούμε με την Eurovision, εννοείται αυτό, διότι έχω πολλά να πω, εννοείται. Διότι τώρα νομίζω η Ηλιάνα έχει πέσει στα στοιχήματα, νομίζω, και η Αυστραλία και η Γαλλία. Ισχύει και δεν το περιμέναμε τίποτα. Και η Δανία. Αυστραλία, ναι, οκ, δεν είναι κάτι το οποίο με τρέλανε, με κράτησε πολύ τραγούδι, αλλά της Γαλλίας το τραγούδι, παιδιά, είναι πολύ ωραίο. Έχει πολύ ωραία φωνητικά. Εγώ πάντως, όταν άκουσα η Ηλιάνα το τραγούδι της Κροατίας, παιδιά, έλεγα πού είσαι ρε baby λαζάνια, ρε παιδιά. Δεν το άκουσα το τραγούδι της Κροατίας ακόμα. Πρέπει να κάνουμε ένα Eurovision hearing. Λογικά θα το κάνουμε σε κάνα live αυτό. Μπορούμε, άμα θέλεις όμως, η Ηλιάνα, να παίζουμε και εδώ τραγούδια στο podcast. Εδώ πέρα, παιδιά, ναι, δεν βάζουμε τραγούδια. Θα σας πω γιατί. Γιατί το αγαπημένο μας YouTube, το αγαπημένο του hobby είναι να κάνει copyright strike. Τι πάει να πει αυτό, ότι δεν σου ανήκει, να σε κάνει ένα hit βίντεο και να μην το βλέπει κανένας άλλος. Όχι, άστο καλύτερα. Δεν θέλω να φάμε copyright strike. Ακόμα δεν έχουμε φτάσει ούτε καν τους 100 followers. Δεν πειράζει. Κρίμα. Στο live όμως, λοιπόν, παιδιά, στο live μας, στο TikTok, λογικά να κάνουμε ένα ωραίο. Πότε θα κάνουμε κανένα live?
Θα κάνουμε κάποια στιγμή. Σήμερα μην με βλέπεις, όχι σήμερα, λυπάμαι, δεν γίνεται. Σήμερα... Είμαι... Άσε, είμαι σήμερα. Αλλά αυτή την εβδομάδα κάποια στιγμή μπορεί, ναι. Ρε παιδιά, να σας πω τώρα και ένα άλλο νέο Ιλιάνα, η Σακύρα που έκανε τη συναυλία της παιδιά στην Κόπα Καμπάνα στο Ρίο ντε Τζανέιρο. Άσε τον Eurovision. Όχι, ήθελα να πω, νόμιζα θα πηγαίναμε σε άλλο θέμα συζήτηση γι' αυτό. Ναι, το είδα και εγώ και πήγανε 2 εκατομμύρια κόσμος, είδα. Τρελό. Μου θύμισε τις συγκεντρώσεις της Πασοκάρα. Εμένα μου θύμισε εκείνη τη συναυλία των Metallica στη Ρωσία που επίσης ήταν δικό της πράγμα που λέγανε τυχαία να μαζευτεί εκατομμύρια κόσμος. Εγώ να ρωτήσω λίγο κάτι, ρε Ηλιάνα. Στις συναυλίες, ρε παιδιά, πείτε μας κι εσείς λίγο, δεν ξέρω αν γνωρίζετε. Απλά ρε Ηλιάνα, στις συναυλίες τύπου, τώρα θα, εντάξει, στη Lady Gaga πηγαίνουν, απλά γενικότερα σε Madonna, σε άλλους τραγουδιστές, Katy Perry, σε αυτούς να πηγαίνει κόσμος, Jennifer Lopez. Katy Perry, παιδιά, γιατί κάνει απλώς συναυλίες Katy Perry για να πάει κανένας. Κάνει, ναι. Και ποιος πάει, δεν είναι καθόλου relevant πια η Katy Perry. Katy Perry έχει κλείσει στο Kia Asylum. Εδώ και πολύ καιρό. Σε ποιο έχει κλειστεί? Στο Kia Asylum. Έλα. Καινούριος όρος για σένα. Να σου εξηγήσω. Ναι, αυτό τι είναι? Το Kia Asylum είναι όταν οι τραγουδιστές, οι περισσότερο γυναίκες είναι, έχω παρατηρήσει, είναι όταν δεν βγαίνουν τελείως εκτός επικαιρότητας. Δεν ενδιαφέρεται κανένας πια για το τι κάνουν, εκεί που βρίσκονται. Και θεωρώ ότι και την Perry έχει κλειστεί και έχει αμπαροκλειδωθεί στο Kia Asylum για την ώρα. Το relevant που είπες, Ηλιάνα, τι είναι, δεν είναι ανερχόμενη, τι? Δεν είναι επίκαιρη. Δεν μιλάει κανείς. Για δεν είναι επίκαιρη όντως. Υπάρχουν όμως τραγουδιστές που έχουν βγει από το Kia Asylum. Βλέπε Ζάρα Λάρσον. Ρε παιδιά, άκουγα τη Ζάρα Λάρσον, Ηλιάνα, σε ένα βίντεο που είχα δει, ρε παιδιά, στο Instagram. Παιδιά, τι φολάρα είναι αυτή η κοπέλα, μπράβο. Και σκέψου ότι η Ζάρα Λάρσον είναι στο τραγούδι τελευταία 15 χρόνια. Ζάρα Λάρσον, παιδιά, τι ηλικία έχει, πόσο είναι? Είναι μικρότερη μας σίγουρα, αλλά τραγουδάει επίσης από μικρή ηλικία. Θα σας πω, παιδιά, ευθύσαμε. Ζάρα Λάρσον, ωραία τραγουδίστρια πάντως, ναι. Και η Ζάρα Λάρσον έχει αποδράσει το Kia Asylum και η Charlie XCX έχει αποδράσει επίσης από το Kia Asylum. Και κατ' εμέ και η Μπεμπερέχα έχει αποδράσει το Kia Asylum. Charlie XCX, γιατί είπε? Όχι, Charlie XCX μ' αρέσει. Έχει αποδράσει, σε λέμε, έχει βγει. Έχει αποδράσει, έχει βγει. Είναι αναγνωρίσιμη δηλαδή. Μπράβο. Έλα, τα μαθαίνουμε σιγά σιγά. Μπράβο. Να σου πω κάτι, και στην ταινία που έκανε το The Moment, τη βιογραφική της, που έπαιζε με την υπέροχη Kylie Jenner. Υπεροχότατη. Ανερχόμενο αστέρι. Η Kylie Jenner πάντως, η Ηλιάνα, η μία αγωγή μετά την άλλη πάντως. Αναφορικά με τι? Είχα ανεβάσει εγώ ένα βίντεο που την κατηγορούν από τη βοηθό της μέχρι... Να, ότι δεν είναι καλή σαν αφεντικό, εντάξει. Πολύ διάσημη δεν είναι καλή σαν αφεντικά. Δεν είναι καινούριο πράγμα αυτό. Και έχουν και κάτι παραξενιές μερικοί, όπως η Jennifer Lopez, παιδιά, που τα θέλει όλα να είναι λευκά, σε λευκούς τόνους. Η Jennifer Lopez είναι λιονταρίνα και είναι μια ντίβα. Γι' αυτό. Και εσύ ντίβα. Έχω ίδια ημέρα γενέθλια, παιδιά, με την Jennifer Lopez. Γι' αυτό είσαι και εσύ μια ντίβα. Έτσι, να ντίβα, όταν τα λέω εγώ. Και εσύ όχι μόνο είσαι ντίβα, επειδή είσαι λιονταρίνα, αλλά το κρυός έρχεται και τα εκτοξεύει όλα στον αέρα. Ναι, παιδιά, λέω με κρυό, και εσένα, Ηλιάνα, καλά πάει το ζώδιο σου χθες που παρακολουθούσα την Άση Μπίγιου, βέβαια. Η Ζάρα Λάρσον που λέγαμε πριν, παιδιά, είναι 28 χρονών, είναι ίσα με μένα, μπράβο της όμως, μπράβο. Και να σου πω κάτι, Ηλιάνα, ο άλλος θα πάει να δει περισσότερο τη Ζάρα Λάρσον και την Tate McRae παρά τη Madonna. Τεϊτάρα, ρε! Υπάρχει κάτι καλύτερο από την Τεϊτάρα. Tate McRae επίσης, πολύ καλή. Ωραία.
Τι άλλο να πούμε, παιδιά, δεν έχω ιδέα. Η αλήθεια είναι ότι αυτήν την εβδομάδα το μοναδικό πράγμα με το οποίο ασχολούμαστε είναι η Eurovision και για το πόσο ωραία props έχουμε πάνω στη σκηνή που έγινε η πρώτη πρόβα. Η πρώτη πρόβα ωραία πήγε, νομίζω. Έχουν όλοι να λένε. Μπράβο, παιδιά, στον Ακύλα, ένα μεγάλο μπράβο. Και τον Ακύλα που τον είδα ότι στέκεται πάνω σε ένα κάτι σαν... Κάπου στέκεται απάνω, δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό που στέκεται, αλλά είναι το prop που λέγανε, το πολύτιμο. Χιλόφωνο θα έχει τελικά ή όχι? Νομίζω θα έχει χιλόφωνο, γιατί έτσι όπως τον είδα δεν κρατούσε κάτι στα χέρια του. Επίσης παρέμεινε από ό,τι κατάλαβα με το outfit που είχαμε δει και στον εθνικό τελικό, αλλά με ένα λίγο διαφορετικό print. Μπράβο. Αλλά είχε πει και ο ίδιος ότι μας επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις και δεν βλέπω την ώρα. Πραγματικά. Πότε πούμε ότι είναι? 16 Μαΐου δεν είναι? Λοιπόν, 12, 14 και 16 Μαΐου, παιδιά. 12 Μαΐου είναι ο πρώτος ημιτελικός στις 10. Εκείνη την εβδομάδα κιόλας δεν έχω σχεδόν καθόλου δουλειά. Θα κάτσω να το απολαύσω. Είναι η εβδομάδα, εκείνη η εβδομάδα θα δουλέψουμε Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη. Πέμπτη έχουμε αργία, Παρασκευή έχουμε επιμόρφωση. Χαλαρουίτα θα είμαστε. Επιμόρφωση τι κάνετε δηλαδή? Θα πάμε να κάνουμε μια επιμόρφωση σχετικά με τα θέματα του νηπιαγωγείου, με την επικοινωνία. Μπράβο, Ηλιάνα, είσαι χαλαρή. Ναι, επομένως είμαι χαλαρή. Επομένως εκείνη την εβδομάδα θα καρεμάσω σημαίακια στο σπίτι μου και θα βλέπω τους ημιτελικούς. Με ευλάβεια. Δεύτερος ημιτελικός, παιδιά, να πούμε ότι είναι την 5η 14 Μαΐου στις 10. Ναι, και ο μεγάλος τελικός, παιδιά, το Σάββατο 16 Μαΐου στις 10 η ώρα το βράδυ. Ψηφίζουμε, παιδιά, όλες οι χώρες τώρα, Ακύλα. Δεν κατάλαβες. Γιατί να μην ψηφίσουμε? Εγώ θα ψηφίσω από το γερμανικό μου το τηλέφωνο. Λοιπόν, Ηλιάνα, θα ψηφίσεις οπωσδήποτε τον Ακύλα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ψηφίσω 20 φορές τον Ακύλα το γερμανικό μου τηλέφωνο. Βέβαια. Και να σας πω κάτι, ρε παιδιά, εμένα δεν μ' αρέσει όταν κράζουν τον Ακύλα. Αυτοί που κράζουν, ακούστε, όχι, τώρα θα τα ακούσει. Ξεκίνησε τώρα. Είναι τώρα, ήρθε η στιγμή της. Πες τα, παιδί μου, να σε ακούσουμε. Δεν μπορώ. Λοιπόν, παιδιά, να σας πω κάτι. Εγώ θα το πω ξεκάθαρα. Ότι όσοι κράζετε, καλύτερα να το σκεφτείτε από πριν, διότι ουδής τέλειος και κανένας δεν είναι, παιδιά, πιο έξυπνος από τον άλλον, εντάξει. Εμένα δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό, η Ηλιάνα. Στην Ελλάδα το έχουμε παράδοση να κράζουμε όλες τις υποψηφιότητες του Eurovision, καλές κακές. Όχι, να σου πω κάτι. Είμαι σίγουρη ότι και την Παπαρίζου πρωτού νικήσει κάποιος την έκραξε. Καλά τώρα. Είμαι σίγουρη. Κάποιος θέλει, βρίσκει και λέει πράγματα, βρε παιδί μου. Το έχουμε σε αυτή τη χώρα. Δεν μπορούμε ποτέ να πηγαίνουμε όλοι μαζί σε έναν δρόμο. Πρέπει πάντα να είναι κάποιοι αντίθετοι. Εμένα επίσης, η Ηλιάνα, από προηγούμενες συμμετοχές της Eurovision, βέβαια θα τα πούμε ξανά και στο επεισόδιο αφιέρωμα που θα έχουμε. Γιατί μου άρεσε και ο Αλεξάνδερ που ήταν εκπρόσωπος της Νορβηγίας. Καλά, Ρουσλάνα, Σερτάμπα, άρτη εποχές ήταν εκείνες. Τότε η Ηλιάνα χορεύαμε, ακούγαμε τότε. Παιδιά, πόσο μου λείπει η παλιά Eurovision. Που δεν ήταν και τόσο έντονα πολιτικοποιημένη, ενώ τώρα έχουμε... Ήτανε, απλά δεν εστιάζαμε τόσο πολύ σε αυτό. Δεν ήταν τόσο έντονο αυτό, λέει. Πλέον εστιάζουμε περισσότερο σε αυτό παρά στο ουσιαστικό κομμάτι. Παιδιά, αφήστε, ευτυχώς έπεσε το Ισραήλ πάλι καλά. Δεν λες. Καλά, αυτοί όμως θεωρώ ότι παίζει να κάνουν καμία καμπάνια σαν αυτές που κάνουν στην Αμερική και αρχίζει και ψηφίζει ο κόσμος από την Αμερική ό,τι να είναι. Δεν έχουν ιδέα ποιο είναι το τραγούδι κιόλας. Εγώ θα έλεγα, παιδιά, να σας πω σε τι πράγμα είμαι υπέρ, να αποκλειστεί το Ισραήλ, όπως αποκλείστηκε και η Ρωσία. Πάντως, η Ηλιάνα, να πούμε, τι άλλο θα πούμε τώρα, δεν ξέρω. Τι να πούμε, έχω ξεμείνει κι εγώ από θέματα. Να σας πω εγώ το τι, πες. Να πούμε ότι είχε γενέθλια ο υπέροχος, ο υπέρτατος, ο Ντέιβιντ, ο Μπέκα. Χρόνια του πολλά. Να τα κατοστήσει.
Ο David Beckham πάντως, Ηλιάνα, να σου πω κάτι, όσα χρόνια και αν περάσουν δεν θα γεράσει ποτέ. David Beckham ταυράκι. Ναι, είναι ταυράκι. Ταυράκι. Και νομίζω η Βικτόρια Μπέκαμ που είναι Απρίλιο, παιδιά, τον Απρίλιο τι είμαστε. Κρυός. Ναι. Δύσκολα τα πράγματα. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται με την υπόθεση αυτή. Η Ηλιάνα, έχεις ακούσει με το γιο τους τι έγινε, συμφιλιώθηκε? Δεν έχω ακούσει κάτι. Δεν παίζει να συμφιλειωθούν. Είναι η κλασική περίπτωση της Ελληνίδας μάνας. Όπου δεν χώνευε την ύφη, την Νικόλα Πέν. Δεν πρόκειται να τελειώσει ποτέ αυτό. Δεν θα τη χωνεύει ποτέ. Και γι' αυτό μας αρέσει η Βικτόρια Μπέκαμ. Αγαπάμε να τη μισούμε. Εμένα η Ηλιάνα, εντάξει, την προτιμώ ότι είναι τέτοια τη Βικτόρια Μπέκαμ και τον Ντέιβιτ και όλα τα παιδιά είναι ωραία. Και τα 4 τα παιδιά, δηλαδή η Χάρπερ. Η Χάρπερ πάντως η Ηλιάνα όσο μεγαλώνει μοιάζει περισσότερο στον Ντέιβιτ Μπέκαμ, παιδιά. Ναι. Έτσι έχω καταλάβει, δεν μοιάζει τόσο πολύ στη μαμά της. Που είμαι τόσο κουρασμένη που δεν μπορώ να συγκεντρωθώ καθόλου στο συγκεκριμένο podcast. Εγώ νόμιζα ότι θα μιλούσαμε περισσότερο για το Eurovision σήμερα. Να πούμε κι άλλα, ναι, φυσικά, απλά βάζω εμβόλυμα, πετάω κι άλλα θέματα. Το έχεις οργανώσει, βλέπω. Η Ηλιάνα, είπα να πούμε κάτι άλλο για την Eurovision, εντάξει, να πούμε. Θα πούμε το επόμενο μας επεισόδιο θα είναι το αφιερωματικό, το αφιέρωμα. Εγώ νομίζω θα ξεκινήσουμε και από το συγκεκριμένο επεισόδιο για να κάνουμε αφιέρωμα στη Eurovision. Δεν το οργανώσαμε, είπαμε, το οργανώσαμε καλά αυτό το επεισόδιο. Δεν πειράζει. Δεν το οργανώσαμε καλά. Είναι αποσυνδεμένο. Τι άλλο. Εγώ πάντως δεν θα ξεχάσω, παιδιά, ακόμα σκέφτομαι τις συμμετοχές από την περσινή και την προπέρσινη Eurovision, οι οποίες πιστεύω τα τελευταία 2-3 χρόνια η Eurovision έχει αρχίσει λιγάκι να ξαναπαίρνει τα πάνω της. Όσον αφορά την ελληνική της συμμετοχή, λες, και γενικά. Δηλαδή, τα τελευταία χρόνια έχω βρει τραγούδια τα οποία μου αρέσανε και τα έχω βάλει και στο Spotify list μου. Άμα θέλετε θα σας το έχω από κάτω για να τα δείτε. Γιατί, ναι, π.χ. το γερμανικό τραγούδι του περσινό εμένα. Ακόμα το σκέφτομαι. Πολύ μ' άρεσε. Αυτό τι θέση είχε πάρει? Δεν είχε πάρει καλή θέση, σίγουρα. Ποτέ η Γερμανία δεν παίρνει καλή θέση. Αν τόσο ωραίο τραγούδι. Πάντως οι περισσότερες χώρες, να πούμε, η Ηλιάνα, δεν θέλουν το Ισραήλ και λογικό αυτό. Ναι. Να σου πω κιόλας κάτι. Νησάφι πια. Βαρεθήκαμε. Εγώ και με το σχόλιο που έκανα δεν έπρεπε να το διαγράψω τελικά, παιδιά. Το Ισραήλ είναι το pick me girl της Ευρώπης. Έχουν βαρεθεί όλοι με την κρίνια της. Ναι. Κάπου λίγο όπα. Και επίσης να σου πω κάτι, Ηλιάνα, να αλλάξει λίγο αυτό στο θεσμό, παιδιά, της Eurovision. Δεν ξέρω, πείτε μου λίγο, γράψτε λίγο από κάτω στα σχόλια. Να μας γράφετε λίγο σχόλια, αυτό να το πω λίγο. Ναι. Και πείτε μας κάτι. Πείτε μας λίγο, παρακαλώ, κάτω, παιδιά, στα σχόλια. Πες μου, Ηλιάνα, και εσύ τη γνώμη σου, θέλω και από σένα να το ακούσω αυτό. Να ακούσω τη γνώμη, μην κουράσει έτσι στο κεφάλι, δεν μπορώ. Περιμένω να ακούσω. Λοιπόν, να σας πω κάτι, ρε παιδιά, και ποιο λόγο να συμμετέχουν στη Eurovision, αφού λέγεται Eurovision. Συμμετέχουν μόνο ευρωπαϊκές χώρες. Γιατί να μου συμμετέχει η Αυστραλία και το Ισραήλ? Πείτε μου γιατί. Η Αυστραλία είπαμε ότι συμμετείχε λόγω της υψηλής τηλεθέασης στην Αυστραλία. Όχι, Ηλιάνα. Δεν μ' αρέσει αυτό εμένα. Τι να κάνουμε? Να σου πω κάτι. Η BQ προσπαθεί να βρει τρόπους να βγάλει χρήματα. Τι είναι αυτό που ακούγεται? Κάτι ακούστηκε σαν εκείνα τα κινητά που ήταν παλιά τα Nokia. Σπορ, επειδή καρέκλα μου παίζει να θέλει λάδωμα. Σφυρίζει. Ναι, η BQ προσπαθεί να βγάλει λεφτά. Προσπαθεί να βγάλει λεφτά, εν πάση περιπτώσει, για αφού στην Αυστραλία υπάρχει τόσο μεγάλη τηλεθέαση, είπε να βγάλει και από εκεί πέρα λεφτά. Επίσης, από το Ισραήλ είπαμε, το δεχόμαστε, γιατί μας δίνει και αυτό από όλα λεφτά. Και είναι ένας από τους λόγους που δεν βγαίνει από τη Eurovision, ακριβώς επειδή μας φέρνει αρκετά λεφτάκια.
Να σου πω κάτι, Ηλιάνα, μας φέρνει αρκετά λεφτά από πού? Moroccan Oil. Moroccan Oil και η Booking.com είναι. Μέγας χορηγός. Moroccan Oil γενικά, η Ηλιάνα, είναι καλή εταιρεία όσον αφορά τα μαλλιά ή όχι? Είχα δοκιμάσει μια μάσκα, εντάξει, την ίδια ποιότητα της μάσκας την παίρνω και από την Bali Curls που τη βρίσκω στο Ρόσμαν. Εκείνη της Natura Siberica είναι καλή μάσκα μαλλιό. Ναι, την έχεις βρει? Εγώ δεν την έχω βρει καθόλου από τότε. Θα πάω να τη βρω. Θα πάω κάπου που να έχει ένα stand. Βγες στο πηγεμό για την Ιθάκη. Ναι, για αυτόν τον λόγο. Μα δεν έχεις δει που προσπαθούμε να επεκταθούμε και θα κάνουμε και την Asia Vision τον Νοέμβριο? Εγώ, παιδιά, ανυπομονώ γι' αυτό. Συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι, Ηλιάνα, η Asia Vision δηλαδή θα είναι όλες οι χώρες της Ασία? Δεν θα είναι όλες οι χώρες, θα είναι χώρες που έχουν δεχτεί να συμμετέχουν, οι οποίες είναι όσες δεν συμμετείχαν στην ρώσικη Eurovision. Μάλιστα. Και είναι αρκετές χώρες από ό,τι θυμάμαι. Θα το δείξει, ποιος θα το δείξει, η Ηλιάνα, θα το δείξει η ΕΡΤ? Φαντάζομαι. Γιατί άμα τη δείξει κανένα άλλο κανάλι εκεί ασιάτικο, παιδιά, τώρα που είπαμε Ασία, έχω δοκιμάσει noodles. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Παιδί μου, Eurovision Song Contest Asia. Κάτσε λίγο να δω εδώ πέρα. Γιατί τώρα με έβαλες. Εγώ πάντα την Ηλιάνα... Θα συμμετέχει το Μπαγκλαντές, το Μπουτάν, η Καμπόντια, το Λάος, η Μαλαισία, το Νεπάλ, οι Φιλιππίνες, η Νότια Κορέα, τρελαίνομαι, η Ταϊλάνδη, το Βιετνάμ και λένε ότι θα είναι κι άλλες. Στις Φιλιππίνες τώρα... Θα γίνει στη Σιγκαπούρη από ό,τι θυμάμαι. Κατάλαβα. Εγώ πάντως, η Ηλιάνα, για τις Φιλιππίνες είχα ακούσει ότι τώρα έχουν μια έκρηξη φεστιού. Εύχομαι μέχρι τον Νοέμβριο να μην σημειωθεί άλλη. Έχει ξεκαθαρίσει το τοπίο. Ναι. Όχι, λάθος. Στην Μπαγκόκ θα γίνει το τελικό σου. Αχ, η Μπαγκόκ είναι ωραία, Ηλιάνα. Έχω τη φωτογραφία. Επίσης, εγώ τρελαίνομαι. Ανυπομονώ να δω τι τραγούδι θα στείλει η Κορέα, παιδιά. Η Ηλιάνα εννοείσαι ξεχωριστά οι χώρες. Η Νότια Κορέα. Τι τραγούδι θα στείλει? Η Βόρεια Κορέα δεν μπορεί να πάει, γιατί... Η Βόρεια Κορέα συμμετείχε στην Ρώσικη Eurovision. Συγγνώμη, η Ηλιάνα, στη Ρώσικη Eurovision ποιος κέρδισε, ξέρουμε? Αχ, δεν ξέρω, όχι. Δεν έχω ιδέα. Οκ. Μια ασιατική. Επίσης να πούμε, Ηλιάνα, για το γάμο, το γάμο που θα γίνει, που ήθελα να πω στο προηγούμενο επεισόδιο, παιδιά. Για το γάμο της Dua Lipa με τον Callum Turner. Είναι το θέμα που ήθελε να πει στο προηγούμενο επεισόδιο και δεν το θυμότανε. Το θυμήθηκε αφού το τελειώσαμε το επεισόδιο το προηγούμενο. Δεν πειράζει. Τέλειο. Only you. Εγώ λέω, Ηλιάνα, σε αυτό το σημείο. Εγώ λέω σε αυτό το σημείο είναι να αρχίσουμε να δείχνουμε λίγο τα αγαπημένα μας αυτή την εβδομάδα. Που, παιδιά, εγώ έχω αρκετά αγαπημένα, αλλά επέλεξα από όλα τα αγαπημένα να σας δείξω ένα, το οποίο είναι το σούπερ αγαπημένο μου. Ναι. Και πρόκειται για αυτό το υπέροχο πραγματάκι, το οποίο το έχω δείξει και στο Instagram μου και στο TikTok μου. Να μπείτε να με ακολουθήσετε για να βλέπετε τα πράγματα που ανεβάζω από Γερμανία. Και είναι από την εταιρεία τη Moosmed, αυτό το douche smoothie, το οποίο είναι κρέμα, η οποία τον έχετε σε επαφή με το νερό, γίνεται αφρόλουτρο και περιλαμβάνει μέσα και μικρούς κόκκους για ήπιο peeling, και το άρωμά της, το συγκεκριμένο που έχω εδώ πέρα με αμύγδαλο και μάτσα, είναι ό,τι καλύτερο έχω μυρίσει στη ζωή μου. Θέλω να απουτήξω και όλη μου η ζωή να μυρίζει έτσι. Χριστός και Παναγία, αυτό το μακάβρο που θέλω να ρε παιδιά, Λοιπόν, παιδιά, να σας πω λίγο κάτι. Εγώ θα ήθελα, πριν πω και εγώ το δικό μου αγαπημένο, να σας πω να κάνετε μία εγγραφή. Να πατήσετε το καμπανάκι, να παρακολουθείτε το The Cousin Cast Podcast. Να γράφετε από κάτω σχόλια. Τι έπαθε, παιδιά?
Αυτή θα μείνει πέφτει Δεν πάρα. μπορώ να σταματήσω. Είναι πάρα πολύ ωραίο το άρωμα. Αυτή είναι εδώ πέρα την κρέμα σώματος θα δείξω που μου την πήρες εσύ. Αυτή εδώ. Πότε την πήρε? Αυτή εδώ την γερμανική. Εγώ την πήρα την κρέμα πότε? Εσύ μου την είχες φέρει δώρο μαζί με κάτι άλλο προϊόντα που βάζω στο μαλλιά μου όταν τα κάνω με αφρό και είχες αυτό εδώ πέρα και ένα αφρόλουτρο. Ωραία, μπράβο μου. Δεν τη θυμάσαι. Όχι. Ναι, παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραία. Νομίζω τώρα η Ιλιάνα εδώ τα λέει στα γερμανικά βέβαια. Αλλά έχει παιδιά βιταμίνη Ε και πανθενόρη να πούμε σε αυτό το σημείο. Είναι γερμανική παιδιά. Kneip, παιδιά, τέλεια. Βρίσκεται και στο DM και στο Rossmann. Η Ιλιάνα πάντως να σου πω λίγο κάτι. Τι? Είναι πολύ ωραία παιδιά. Αυτό που μου αρέσει εμένα επειδή παρακολουθώ πολλά podcast. Αυτό που μου αρέσει αυτό που κάνουν ρε παιδιά που πηγαίνουν. Οι τέτοιοι οι διάσημοι, να πω κάτι Ιλιάνα, οι διάσημοι όταν πηγαίνουν καλεσμένοι σε εκπομπές τύπου Jimmy Fallon και Jimmy Kimmel. Να ξέρετε παιδιά ότι δεν πληρώνονται, η πηγή είναι από το chat GPT παρακαλώ. Πολύ σοβαρή πηγή. Σε άλλο μας έλεγες ότι είναι ο Τσάταρος ο καλύτερος φίλος. Καλύτερος φίλος του ανθρώπου. Ναι, είναι, αλλά για άλλα πράγματα, όχι για να λαμβάνεις πληροφορίες έγκυρες. Κι όμως μου είπε ότι οι περισσότεροι στην Αμερική παρακολουθούν το Good Morning America και τις πολύ πρωινές εκπομπές που κάνουν νούμερα, μου είπε και τα νούμερα τηλεθέασης, πόσα εκατομμύρια άνθρωποι τις παρακολουθούν και επίσης να σου πω κάτι Ιλιάνα, δεν πληρώνονται οι διάσημοι. Π.χ. τώρα η Ζεντέγια που πήγε στη Τζένιφερ Χάτσον δεν πληρώθηκε παιδιά. Παιδιά να σας πω κάτι, αυτά έχω να πω, όποτε θες Ιλιάνα μπορούμε να κλείσουμε. Σήμερα το επεισόδιο είναι unplugged, είναι αποσυνδεδεμένο. Λοιπόν, εγώ λέω Ιλιάνα σε αυτό το σημείο να το κλείσουμε το επεισόδιο, αρκετή είναι η μισή ώρα που μας άκουσαν οι φίλοι και οι φίλες εδώ στο podcast και χαίρομαι πάρα πολύ εγώ Ιλιάνα που κάνουμε podcast, θα το λέω σε κάθε επεισόδιο. Ευχαριστούμε όλους σας που καταφέρατε και μείνατε μέχρι το τέλος αυτού του επεισοδίου σήμερα. Εύχομαι να περάσατε καλά. Γράψτε μας στα σχόλια τι σας άρεσε. Γράψτε μας επίσης τι θα θέλετε να σχολιάσουμε σε επόμενα μας βίντεο. Να μην ξεχάσετε εννοείται να κάνετε ένα like, ένα subscribe και να πατήσετε και το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζουμε ένα καινούριο βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο του The Cousin Cast Podcast. Να σας πω κάτι παιδιά. Λοιπόν, να σας πω παιδιά να έχετε ένα καλό υπόλοιπο Κυριακής. Να περνάτε σούπερ, να χαμογελάτε. Να μην ακούτε τι λένε οι άλλοι φυσικά, να ακούτε μόνο τον εαυτό σας. Δίνω και συμβουλές εγώ παρόλα αυτά. Είσαι λαϊκός. Βεβαίως, καλή εβδομάδα, φιλιά πολλά, τα λέμε παιδιά στο επόμενο επεισόδιο. Το επόμενο επεισόδιο η Ιλιάνα νομίζω το επόμενο επεισόδιο θα είναι το Eurovisionίστικο επεισόδιο. Δεν ήθελα να πω αυτό εγώ. Θα είναι το επεισόδιο που θα κάνουμε αφού τελειώσει η Eurovision. Ναι, κάτσε λίγο. Δεν εννοώ για την Eurovision, εννοείται σαφώς Eurovision. Βασικά το έχω μπερδέψει. Εμείς το ναι. Άρα να σου πω λίγο τι ήθελα να πω εγώ. Εγώ παιδιά ήθελα να πω ότι την επόμενη Κυριακή, παιδιά, εκτός το ότι θα πούμε για το επεισόδιο Eurovision, θα τα συζητήσουμε εκτός podcast. Αυτά Ηλιά, κάποια πράγματα πρέπει να τα συζητάμε εκτός. Ναι, είναι η γιορτή της γυναίκας, όχι της γυναίκας είπα καλά, η γιορτή της μητέρας είναι η Ηλιάνα την επόμενη Κυριακή. Να χαίρεστε όλες τις μανούλες σας. Θα τα πούμε την επόμενη Κυριακή. Την επόμενη Κυριακή θα το ακούσουν το επεισόδιο το συγκεκριμένο. Έχεις πολλά να κόψει βρε Ηλιάνα. Και εσύ Να έχετε ένα καλό υπόλοιπο, καλή εβδομάδα, φιλιά πολλά, τα λέμε σε ένα επόμενο επεισόδιο του The Cousin Cast Podcast.